Πέπε Μπαρέζη, νούμερο 15 Τζακαρέλη και νούμερο 16 Προύτσο. Εδώ η ελληνική ομάδα με τον Δελικάρη αριστερά, τον αρχηγό μας. Δελικάρης 29 φορές διεθνής, 29 χρόνων, και οι πανηγυρισμοί στις εξέδρες που συνεχίζονται, με τον κύριο Χατζηγιάννη, τον πρόεδρο της Ελληνικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας, που έχει κατέβει στον αγωνιστικό χώρο για να χαιρετήσει τους διαιτητές και τους παίκτες των δύο ομάδων. Η αρχή Ελλάς αντυχεί σε όλο το γήπεδο, κατάμε στο δεδεύτη βελόνα, όπως λέμε στην καθιερωμένη και στην καθομιλουμένη γλώσσα μας. Από κοντά του και πίσω βρίσκονται οι παράγοντες της Ιταλικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας, ενώ θα πρέπει να πούμε ακόμα ότι παρατηρητής του σημερινού αγώνα από την FIFA είναι ο Γερμανός κύριος Σμιτ. Και οι δύο ομάδες είναι έτοιμες τώρα για να ανακρουστούν οι εθνικοί ύμνοι των δύο χωρών. Ενώ οι ομάδες λοιπόν είναι έτοιμες για να ανακρουστούν οι δύο εθνικοί ύμνοι των χωρών, θα πρέπει να πούμε ότι ο Κυράστας, ο Φυρός και ο Δελικάρης είχαν παίξει και στον αγώνα με την Ιταλία στη Φλωρεντία, που είχαμε χάσει με 3-2. Ο Κόντι, ο Τζεντίλε και ο Ιταλικός ύμνος. Τον Ιταλικό ύμνο θα ακολουθήσει ο ελληνικός. Από τους Έλληνες φιλάθλους που έψαλαν στη διάρκεια του μήνυμα μας τους εθνικούς στίχους, στίχοι που χτυπάνε στις καρδιές όλων μας αυτή τη στιγμή, καθώς η έναρξη για το μεγάλο παιχνίδι πλησιάζει. Η προϊστορία της εθνικής μας ομάδας στα παιχνίδια με την Ιταλία είναι σχετικά μικρή, αφού έχουν αναμετρηθεί με τους σημερινούς αντιπάλους μας συνολικά 3 φορές σε επίπεδο πρώτων εθνικών ομάδων. Το πρώτο μάτς έγινε το 1934 για τους προκριματικούς του Παγκοσμίου Κυπέλλου στο Μιλάνο. Αποτέλεσμα 4-0 για την Ιταλία. Τα άλλα δύο παιχνίδια ήταν φιλικά και στο στάδιο Καραϊσκάκη το 1972 νικήσαμε τους Ιταλούς με 2-1. Τα γκολ της εθνικής μας σημείωσαν ο Αντωνιάδης και ο Πομώνης, ενώ για τους Ιταλούς σκόρερ ήταν ο Μπονινσένια. Στη συνέχεια οι Ιταλοί πήραν τη ρεβάνς το 1975 στη Φλωρεντία, όπου νίκησαν το εθνικό μας συγκρότημα με 3-2. Τα γκολ για τους Ιταλούς, ο Πούλιτσι 2 και Σαβόλτη. Από την ελληνική ομάδα, σκόρες ο Κρητικόπουλος και ο Σαράφης. Άλλα 7 φιλικά παιχνίδια έγιναν ανάμεσα στις δύο χώρες, όπως με την Β' Εθνική Ιταλίας.
Ιταλοί κέρδισαν τα 5 και στα 2 ήρθαμε ισόπαλοι. Τα μέχρι τώρα αποτελέσματα του ομίλου μας στο παγκόσμιο κύπελο είναι τα εξής. Πρώτο παιχνίδι η Ιουγκοσλαβία κέρδισε στο Λουξεμβούργο με 5-0. Στη συνέχεια δύσκολα οι Ιουγκοσλάβοι θα επιβληθούν της Δανίας την έδρα τους με 2-1. Η Ιταλία θα παίξει στο Λουξεμβούργο και θα κερδίσει με 2-0. Στη συνέχεια η Ελλάδα θα κάνει μια από τις μεγάλες της νίκες στον διεθνή χώρο. Κέρδισε μέσα στην Κοπενχάγη τη Δανία με ένα γκολ του Κούι 1-0. Η Ιταλία θα παίξει με τη Δανία στο Ολυμπιακό Στάδιο της Ρώμης στη συνέχεια και θα κερδίσει με 2-0. Και τέλος η Ιταλία πάλι με την Ιουγκοσλαβία 2-0 στο Τωρίνο. Πρόσφατο παιχνίδι πάλι για τον ομιλό μας στο παγκόσμιο κύπελο. Στην Κοπενχάγη η Δανία κέρδισε το Λουξεμβούργο με 4-0. Η βαθμολογία, η Ιταλία σε 3 αγώνους 6-0 τέρματα και 6 βαθμούς. Η Ιουγκοσλαβία 3 αγώνες 7-3 τέρματα 4 βαθμούς. Η Ελλάδα 1 αγώνα 1-0 τα γκολ 2 βαθμοί. Δανία 4 αγώνες 5-5 τα τέρματα 2 βαθμοί. Και το Λουξεμβούργο 3 αγώνες 0-11 τα τέρματα και 0 οι βαθμοί. Μετά το στρίψιμο της δεκάρας από τον Γάλλο διαιτητή τον κύριο Βοτρό, οι Ιταλοί θα παίξουν αριστερά στις οθόνες σας με γαλάζιες φανέλες, λευκά σόρτς και γαλάζιες κάλτσες. Δεξιά η ελληνική ομάδα με λευκή εμφάνιση και την εθνική μας σημαία, την ελληνική σημαία στο στήθος αριστερά στην καρδιά. Έτοιμος ο διαιτητής, υψωμένο το χέρι για την έναρξη του παιχνιδιού. Και η έναρξη. Δελικάρης. Η βαθιά μπαλιά για τον Κωστίκο. Έκοψε ο Τζεντίλε. Για να κόψει και ο Κούις. Πλάγιο για την Ιταλία με τον Τζεντίλε. Τζεντίλε για τον Αντωνιόνι και το φάουλ του Ιωσιφίδη. Αντωνιόνι στο φάουλ για την Ιταλία. Βαθιά παλιά για τον Κόντι μέσα στην περιοχή. Και σημειώνει κόρνερ ο επόπτης από τα δεξιά. Πρώτο κόρνερ για την Ιταλία με τον Κόντι. Πολλοί παίκτες μέσα στην ελληνική περιοχή. Ο Κυράστας αριστερά, Σαργάνης και μπλοκάρει θαυμάσια ο Σαργάνης. Σαργάνης που υπενθυμίζουμε ήταν ο ήρωας του αγώνα της Ελλάδας με τη Δανία στο νικηφόρο αποτέλεσμα 1-0 στην Κοπενχάγη με τον γκολ του Κούι από φάουλ. Δελικάρης. Δελικάρης έχει μπροστά του τον Αλτομπέλη. Βαθιά μπαλιά για τον Κωστίκο. Κολοβάτη. Αντωνιόνι. Ο Φυρός για τον Ταρντέλη, όμως η μπάλα έκοψε και πάλι ο Φυρός στον Κούι. Αρδίζογλου. Αρδίζογλου Κούις. Δεξιά Κυράστας. Άφησε το πλεονέκτημα ο Γάλλος διαιτητής και τον Κωστίκο η μπάλα για να γίνει και ένα φάουλ σε βάρος της ελληνικής ομάδας. Αλτομπέλη. Αλτομπέλη. Αντωνιόνι. Κάψης. Δελικάρης. Δελικάρης η βαθιά μπαλιά για τον μαύρο έκοψε ο Τζεντίλε. Μπρούνο Κόντι. Offside έχει συλληφθεί ο Γκρατσιάνι.
Τρίτο λεπτό της συναντήσεως, Ελλάδα-Ιταλία 0-0 για το παγκόσμιο κύπελο. Με ένα φάουλ που χτυπήθηκε από τον Δελικάρη στον Κυράστα. Κυράστας για τον Αρδίζογλου. Αρδίζογλου πιέζεται από τον Καμπρίνη, φεύγει ο Αρδίζογλου από τα δεξιά, έχει μπροστά του και τον Αλτομπέλη. Αρδίζογλου πάντοτε. Ο διαιτητής όμως έχει διακόψει την φάση και την επίθεση της Ελλάδας, σημειώνοντας τελικά ένα φάουλ. Φάουλ με τον αρχηγό της εθνικής μας, τον Γιώργο Δελικάρη. Η μπάλα για τον Λίβαθινο έκοψε ο Μπρούνο Κόντι. Καψής μπροστά από τον Τζεντίλε που του κάνει και φάουλ. Φάουλ του Τζεντίλε στον Καψί. Καψής στο φάουλ. Πάνω από τον μαύρο πηδούν δύο Ιταλοί παίκτες, αφήνει ο διαιτητής. Κυράστας. Κυράστας πάντα φεύγει θαυμαστό ο Κυράστας. Προσπαθεί να μπει μέσα στην περιοχή και τζοκ. Μαρίνι. Κολοβάτη. Αλτομπέλη θα χάσει την μπάλα. Δελικάρης και Κούις. Φάουλ. Φάουλ υπέρ της εθνικής μας ομάδας από τον Γάλλο διαιτητή, τον κύριο Βοτρό. Από τον Καψί στο Δελικάρη. Δελικάρη στο μαύρο. Διώχνει όμως εκεί ο Σιρέα. Και από τον Μαρίνι η μπροστινή παλιά τώρα για τον Σιρέα και πάλι. Από τον Γρατσιάνη στο Σιρέα. Σιρέα. Φάουλ λέει ο κύριος Βοτρός σε βάρος της ελληνικής ομάδας. Φάουλ για την Ιταλική ομάδα που ετοιμάζεται από ό,τι βλέπουμε να χτυπήσει τώρα ο Αντωνιόνι. Επάνω στα πόδια του Λιβαθινού. Αντωνιόνι και Κωστίκος, πίσω η μπάλα για τον Σιρέα. Σιρέα που βλέπουμε σήμερα να παίζει πολύ πιο πίσω από ότι το καθιερωμένο παιχνίδι των Ιταλών. Για τον Κυράστα. Κυράστας και Αντωνιόνι. Για τον Κωστίκο και φάουλ που γίνεται εκεί στον Έλληνα κυνηγό. Αρδίζογλου και Δελικάρης κοντά στην μπάλα. Ο Αρδίζογλου στον Δελικάρη. Για τον Κούι. Του έκοψε την μπάλα όμως ο Αλτομπέλη. Η μπάλα στον Αντωνιόνι και αυτός θαυμάσια κόβει όμως τώρα ο Κυράστας για να δώσει στο Δελικάρη. Προσπάθησε να μπει μέσα. Γίνεται ένα φράγμα στους Έλληνες παίκτες. Ο διαιτητής το σημειώνει όμως το φάουλ στο επόμενο λεπτό σε βάρος της ελληνικής ομάδας. Σιρέα. Σιρέα. Κυράστας είδε πολύ καλά την μπάλα μπροστά από τον Γκρατσιάνη. Κακή μεταβίβαση, την κερδίζει την μπάλα ο Αντωνιόνι τώρα. Από τα αριστερά Αντωνιόνι. Προσπαθεί να κάνει τη σέντρα για τον Γκρατσιάνη. Θα κόψει όμως εκεί ο Καψής πλάγιο. Δεξιά ο Καψής. Πλάγιο για τον Κόντι. Σέντρα του Κόντι. Out πάνω από τα δοκάρια του Σεργάνη, χωρίς καν να ενοχλήσει τον Έλληνα τερματοφύλακα. 7ο προς 8ο λεπτό της συναντήσεως, προκριματική του παγκοσμίου κυπέλου. Ελλάδα-Ιταλία 0-0 στο γήπεδο του Παναθηναϊκού. Δελικάρης.
Δελικάρης για τον Κωστίκο που είναι πολύ κοντά του όμως ο Κολοβάτη. Προσωπικός φρουρός λοιπόν του Κωστίκου είναι ο Κολοβάτη, ενώ πιο πίσω παίζει ο Σιρέα και ο Μαρίνι. 3 κεντρικοί οπισθοφύλακες και 2 ακραίοι για την Ιταλία. Ένα δείγμα του κατενάτσιο, του φημισμένου κατενάτσιο που εφαρμόζουν οι Ιταλοί. Από τον Κυράστα το ελεύθερο έκοψε όμως ο Σιρέας στην αντεπίθεση τώρα με τον Γκρατσιάνι. Γκρατσιάνι στις ξαφνικές αντεπιθέσεις, η μπροστινή παλιά για τον Αλτομπέλη. Αλτομπέλη μέσα στην περιοχή μας. Κόβει ο Φυρός Κούης. Σπύρος Λιβαθινός. Απελευθερώνεται για τον Κωστίκο η μπάλα. Η επέμβαση του Καμπρίνι εδώ. Καμπρίνι και τον Κυράστα. Καμπρίνι μπροστά. Άστοχη η σέντρα του Καμπρίνι. Δεν ενοχλεί καθόλου την εστία μας. Βλέπουμε λοιπόν το συνηθισμένο κατενάτσιο των Ιταλών με 3 κεντρικούς οπισθοφύλακες. 2 ακραίους, 3 στο κέντρο του γηπέδου και μόνο ξαφνικές αντεπιθέσεις με τον Αλτομπέλη και τον Γκρατσιάνι. Σαργάνης. Για τον Αρδίζογλου έκοψε σε πλάγιο ο Καμπρίνι. Κυράστας. Φυρός. Από τον Φυρό η μπάλα στον Σιρέα. Λιβαθινός. Για να κόψει ο Αντωνιόνι επάνω στο χέρι, λέει ο διαιτητής του Λιβαθινού. Φάουλ για την Ιταλία στον Γκρατσιάνι. Κόβει όμως ο Κούις, Γκρατσιάνι και μπάλα στον Τζεντίλε. Τζεντίλε για τον Κόντι. Τζεντίλε. Κόβει ο Κούις, πολύ καλά για τον Δελικάρη. Δελικάρη στην αντεπίθεση για την ελληνική ομάδα και πάλι στον Κούι. Βαθιά παλιά δεξιά στον Αρδίζογλου. Είναι κοντά του ο Καμπρίνι. Αρδίζογλου. Αρδίζογλου ξεφεύγει θαυμάσια, κόβεται όμως από τον Σιρέα. Και πλάγιο για την Ιταλική ομάδα που παραχώρησε ο Αρδίζογλου. Από τον Σιρέα για τον Ταρντέλη. Έκοψε όμως ο Κούι σε πλάγιο. Με τον Καμπρίνι στον Ταρντέλη. Ταρντέλη Γκρατσιάνι. Γκρατσιάνι τώρα για τον Αντωνιόνι. Αντωνιόνι κατά μέτωπο επίθεση των Ιταλών. Προσπαθεί να ξεφύγει και είναι το γκολ. Ο Αντωνιόνι θα ανοίξει το σκορ. Εδώ ο Μπεαρτζότ. Ακριβώς στο 11ο λεπτό της συναντήσεως. 1-0 για την εθνική Ιταλίας. Φοβόμαστε λοιπόν τις ξαφνικές αντεπιθέσεις των Ιταλών που κατάφεραν, όπως αυτό το σημείο με τον Αντωνιόνι, να σουτάρουν και να ανοίξουν το σκορ στο 11ο λεπτό της συναντήσεως. 1-0 για την Ιταλία. Από τον Ιωσήφιδη για το Θωμά Μαύρο και παραχωρείται το πλάγιο από τον Ταρντέλη. Θωμάς Μαύρος και στον Ιωσήφιδη που παρεμποδίζεται από τον Κόντι που του βγάζει την μπάλα σε πλάγιο. Θα δούμε και αν είναι και φάουλ. Φάουλ έχει υποδείξει ο διαιτητής ο κύριος Βότρο που ετοιμάζεται τώρα να χτυπήσει ο Δελικάρης. Ας ευχηθούμε να μην απογοητευτούν οι Έλληνες παίκτες και να συνεχίσουν την έντονη προσπάθεια. Δελικάρης, πολλοί αποκρούν μέσα στην περιοχή ο Αντωνιόνι τώρα. Αντωνιόνι. Αλτομπέλη εδώ, θα ξαναδούμε τον Αντωνιόνι και το δυνατό σουτ που θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα του Σαργάνη κάνοντας το 1-0. Κυράστας, Αρδίζογλου, Δελικάρης. Μπροστινή παλιά για τον Κωστίκο, θα κοπεί όμως εκεί από τον Σιρέα. Αλτομπέλη. Αλτομπέλη με το νούμερο 11 παίζει, βλέπουμε στην θέση του κεντρικού κυνηγού. Διπλό κεντρικό κυνηγό έχουν οι Ιταλοί σήμερα με τον Γκρατσιάνι και τον Αλτομπέλη. Κόντι. Μπροστά από τον Μαύρο στον Γκρατσιάνι και πάλι Κόντι. Γκρατσιάνι.
και φάουλ. Φάουλ του Κούι στον Κόντι. Εδώ ο Κόντι, 3 φορές διεθνής, 25 χρόνων. Φάουλ με τον Τζεντίλε για την Ιταλία. Διώχνει ο Καψής στον Κυράστα. Κυράστας και Γκρατσιάνι και η μπάλα σε πλάγιο για την ελληνική ομάδα. Από τον Κυράστα γρήγορα στον Σαργάνη. Κερδίζει την μπάλα ο Αρδίζογλου, θα διώξει ο Ταρντέλη, Γκρατσιάνι, Λιβαθινός και Κυράστας. Στον Δελικάρη. Δελικάρη σε βαθιά παλιά για τον Κωστίκο, πάνω από το κεφάλι, τρέχει ο Μαύρος και βγαίνει ο Τζοφ. Στον Τζεντίλε. Τζεντίλε για τον Αλτομπέλη. Αλτομπέλη για τον Αντωνιόνι, έκοψε όμως πολύ καλά ο Φυρός στον Λιβαθινό. Κούις που έχει περάσει τώρα, βλέπουμε δεξιά, στον Κωστίκο και τώρα Αρδίζογλου. Αρδίζογλου προσπαθεί να ξεμαρκαριστεί και να βρει τον Μαύρο, βλέπουμε, και τον Ιωσήφιδη. Αφήνει τελικά στον Ιωσήφιδη. Δελικάρης, μπροστά του ο Ταρντέλη. Κερδίζει την μπάλα ο Δελικάρης. Δελικάρης μπροστινή παλιά για τον Αρδίζογλου, μέσα στην περιοχή, μπροστά του ο Τζοφ. Με το χέρι στον Καμπρίνι και αυτό στον Γκρατσιάνι για την Ιταλία. Γκρατσιάνι, Μαρίνι. Μαρίνι που παίζει ρόλο στο κέντρο τώρα για τον Αλτομπέλη. Έχει μπροστά του τον Καψί και τον Δελικάρη. Μαρίνι στον Ταρντέλη. Ταρντέλη παρεμποδίζεται από τον Κούι. Καμπρίνι. Καμπρίνι για τον Ταρντέλη. Σέντρα στον Γκρατσιάνι μέσα στην περιοχή, συλλαμβάνει όμως ο παίκτης της Ιταλίας offside. Κυράστας. Κούις. Δελικάρης. Κυράστας. Κυράστας. Θα κάνει τη σέντρα ο Κυράστας για τον Θωμά Μαύρο μέσα στην περιοχή. Αποτυγχάνει όμως ο Κούις. Εδώ ο Θωμάς Μαύρος, από τις σημερινές μας ελπίδες τουλάχιστον στην επιθετικό τομέα, για να διεμβολήσει την άμυνα των Ιταλών. Αρδίζογλου. Αρδίζογλου δεξιά του περιμένει ο Κωστίκος. Αρδίζογλου περιμένει από κοντά του ο Καμπρίνι και πάλι στον Κωστίκο η μπάλα. Κωστίκος. Η σέντα του Αρδίζογλου για τον Δελικάρη, το σούτ πάνω στο σώμα και στο πόδι του Μαρίνι για τον Τζοφ. Από τον Ταρντέλη στο Τζεντίλε. Τζεντίλε 42 φορές διεθνής, 27 χρόνων, πίσω στον Τζοφ, τον πιο παλιό παίκτη της εθνικής ομάδας της Ιταλίας, 88 φορές διεθνής, 38 χρόνων. Καψής στο σώμα του Κόντι, Λιβαθινός. Κόντι. Προλαβαίνει ο Κόντι. Θα ξεφύγει από την επιτήρηση του Κούι. Πίσω η μπάλα για τον Αντωνιόνι. Αντωνιόνι για τον Τζεντίλε. Ιωσήφιδης. Ιωσήφιδης για τον Δελικάρη για την αντεπίθεση αυτή με τον Μαρίνι. Δελικάρης. Δελικάρης ξεφεύγει θαυμάσια από τον Μαρίνι. Τον ρίχνει κάτω ο παίκτης της Ιταλίας και γίνεται ένα φάουλ. Φρουρός λοιπόν του Δελικάρη που κινείται σε όλο το κέντρο του γηπέδου από τον Μαρίνι. Φάουλ με τον Δελικάρη. Ιωσήφιδης θα το χτυπήσει. Ο Αρδίζογλου που τρέχει και μπροστά. Αποτυχάνει ο Μαύρος και βλέπουμε τον διαιτητή να σημειώνει φάουλ. Σιρέα και Τζοφ.
για τον Κολοβάτη. Κολοβάτη στον Αλτομπέλη. Αντωνιόνι, Αλτομπέλη προσπαθούν να αλλάξουν την μπάλα με τον Γκρατσιάνι. Επεμβαίνει ο Καψής μέσα στην περιοχή. Ο Γκρατσιάνι ευτυχώς έχασε την μπάλα και πρόλαβε ο Σαργάνης με την έξοδο να μπλοκάρει. Δελικάρης τώρα στην αντεπίθεση για την ελληνική ομάδα. Κωστίκος Δελικάρης. Δελικάρης προσπαθεί να βρει κάποιον ξεμαρκάρι στο συμπαίκτη του. Κόβεται από τον Ταρντέλη και τον Γκρατσιάνι τώρα στην αντεπίθεση η Ιταλή. Γκρατσιάνι. Έχει συλληφθεί offside το Αλτομπέλη. Από τον Φυρό για τον Κούι. Ο Κούις που έχει τον Ταρντέλη μπροστά θα δώσει στον Λιβαθινό και δεξιά τώρα για τον Κυράστα. Κυράστας και Αρδίζογλου. Κυράστας και πάλι προσπάθησε. Έκοψε γρήγορα όμως ο Σιρέα και πλάγιο του Σιρέα για την ελληνική ομάδα. Με τον Φύρο στον Κυράστα. Δελικάρης. Δελικάρης προσπαθεί να βρει τον Μαύρο. Έκοψε ο Σιρέα και διώχνει και πιο πλάγια ακόμα ο Αντωνιόνι. Με τον Δελικάρη στον Κυράστα. Για τον Κωστίκο. Κωστίκος και Κολοβάτη που του κάνει φράγμα. Φάουλ λοιπόν του Κολοβάτη στον Κωστίκο με τον Δελικάρη. Δελικάρη στη σέντρα. Μέσα στην περιοχή ο Θωμάς Μαύρος προσπαθεί να βρει και ο Κόντι θα διώξει. Κόντι για τον Γκρατσιάνι, όμως στο μεταξύ ο διαιτητής έχει σημειώσει offside τους Έλληνες παίκτες. Ο Τζοφ στο offside και στο ελεύθερο σουτ. Καψής και Αλτομπέλη και φάουλ του Αλτομπέλη στον Καψί. Καψής στον Φυρό. Φυρός. Δελικάρης για τον Κωστίκο. Κωστίκος ανάμεσα από τον Κολοβάτη δίνει τώρα στον Μαύρο. Γυρίζει μπάλα και πίσω στον Κούι. Ο Κούις για τον Αρδίζογλου. Πολύ καλή επίθεση για την ελληνική ομάδα. Ο Κούις μπροστά. Έκοψε όμως εκεί ο Σιρέα. Θα διώξει πιο μακριά ο Καμπρίνη. Μια πολύ καλή ευκαιρία για την ελληνική ομάδα σε αυτό το σημείο με τον Αρδίζογλου που ξανακερδίζει την μπάλα. Αρδίζογλου. Φεύγει θαυμάσιο ο Αρδίζογλου μέσα στην περιοχή. Κόβει ο Μαύρος μέσα στην περιοχή. Διώχνει ο Μαρίνη. Οι Έλληνες φίλαθλοι που ήταν στην κερκίδα και προς το μέρος του Ρικαβιτού είδαν και κάποιο χέρι ίσως μέσα στην περιοχή των Ιταλών. Ο Γάλλος, ο διαιτητής, ο κύριος Βοτρό, όμως θα συνεχίσει το παιχνίδι για να παρακολουθεί τώρα ένα φάουλ για τους Ιταλούς. Σιρέα για τον Γκρατσιάνι. Λιβαθινός. Φυρός. Φυρός και Γκρατσιάνι. Κέρδισε την μπάλα ο Γκρατσιάνι, την έχασε από τον Αλτομπέλη και πάλι Γκρατσιάνι. Λάθη της αμυντικής μας γραμμής. Τώρα η μπάλα για τον Αλτομπέλη αριστερά στον Αντωνιόνι. Αντωνιόνι και Λιβαθινό σε πλάγιο. Αντωνιόνι για τον Κόντι. Μπρούνο Κόντι και Λιβαθινός. Αντωνιόνι. Κόντι. Κόντι ξέφυγε από τα αριστερά από τον Λιβαθινό. Κόντι και πάλι. Σέντρα για τον Γκρατσιάνι. Κεφαλιά του Γκρατσιάνι για τον Αλτομπέλη. Διώχνει ο Καψής πολύ καλά. Έκοψε ο Μαύρος που είχε οπισθοχωρήσει στο Δελικάρι και τώρα Κωστίκος. Κωστίκος Αρδίζογλου. Αρδίζογλου και πάλι στην επίθεση αυτή από τα αριστερά περιμένει την μπάλα ο Ιωσήφιδης. Κόβεται όμως με φάουλ ο Έλληνας κυνηγός. Ο Άνθιμος Καψής στο φάουλ για τον Κούι και έδωσε την κεφαλιά για τον Μαύρο και σημειώνεται ένα φάουλ. Φάουλ υπέρ της ελληνικής ομάδας ακριβώς στη γραμμή της μεγάλης περιοχής. Μια πολύ καλή στιγμή για τα ελληνικά χρώματα.
καθώς ο κύριος Βοτρό έχει σημειώσει ένα φάουλ σε βάρος του Τζεντίλε. Βλέπουμε 2 μέτρα τελικά έξω από την περιοχή του Τζοφ με τον Κωστίκο τον Κούις και Δελικάρης δεξιά, έτοιμοι για να χτυπήσουν το φάουλ. 6 παίκτες τώρα μπροστά για το τείχος. Δελικάρης αφήνει την μπάλα για τον Κούι. Το φάουλ που επαναλαμβάνεται για το Σιρέα, μπήκε μπροστά στην μπάλα στη στιγμή του σουτ. Το φάουλ λοιπόν επαναλαμβάνεται για την ελληνική ομάδα. Ξαναγίνεται το τείχος. Ο Δελικάρης με τον Κούι. Δελικάρης και Κούις. Δελικάρης μέσα στο φάουλ. Διώχνει όμως ο Αλτομπέλη που έχει οπισθοχωρήσει. Η μπάλα για τον Κυράστα μέσα στην περιοχή. Κόντι και πλάγιο για την εθνική μας. Στο πλάγιο με τον Φύρο για τον Κούι, έκοψε ο Κόντι και πάλι σε πλάγιο. Από τον Κάψη, κακή μεταβίβαση, έκοψε ο Σιρέα. Σιρέα για τον Κόντι. Γκρατσιάνι προσπαθεί να ανοίξει στον Μαρίνι. Αντικανονικό μαρκάρισμα, αφήνει το πλεονέκτημα στον Ιωσήφιδη. Η μπάλα. Ιωσήφιδης βαθιά παλιά. Με το στήθος ο Αντωνιώνης σε κόρνερ. Και κίτρινη κάρτα στο Μαρίνι. Μαρίνι λοιπόν εδώ, ο Τζαμπιέρο Μαρίνι δέχεται την κίτρινη κάρτα γιατί διαμαρτυρήθηκε στον διαιτητή τον κύριο Βοτρό. Έτοιμη για το κόρνερ η ελληνική ομάδα με τον Δελικάρη. Όλοι οι παίκτες μας τώρα βρίσκονται στα καρά του Τζοφ. Συγκεντρωμένοι περίπου 10, 11, 12 παίκτες. Δελικάρης στη σέντρα, η έξοδος του Τζοφ που αφάνει την μπάλα και διώχνει ο Τζεντίλε. Μια καλή ευκαιρία για την ελληνική ομάδα. Από τον Κυράστα στον Ιωσήφιδη. Πηδάει ο Αλτομπέλη, Μαρίνι, Αντωνιώνη και φάουλ του Μαρίνι, του Ιωσήφιδη τελικά λέει ο διαιτητής στην προβολή αυτή τη φορά στον Μαρίνι. 25ο λεπτό της συναντήσεως, Ελλάδα-Ιταλία 0-1 με τον γκολ του Αντωνιώνη στο 11ο λεπτό. Από τον Σιρέα για τον Αντωνιώνη έκοψε ο Λιβαθινός με τον Κούι, τώρα στην αντεπίθεση η ελληνική ομάδα και ο Δελικάρης. Δελικάρης για τον Κωστίκο. Πλάγιο για τους Ιταλούς. Γκρατσιάνι. Στον Καμπρίνι. Και αυτό στον Σιρέα. Έχασε όμως την μπάλα από την επέμβαση του Λιβαθινού. Για να γίνει και ένα φάουλ και κίτρινη κάρτα στο Λιβαθινό αυτή τη φορά. Κίτρινη στο Μαρίνι και για να ισοφαρίσει ο Γάλλος διαιτητής δείχνει και κίτρινη κάρτα την επέμβαση, το τάκλιν που έκανε ο Λιβαθινός. Η βαθιά παλιά του Σιρέα για τον Κάψη και φάουλ που έκανε ο Αλτομπέλη. Κάψης, Κυράστας. Κυράστας από τα δεξιά τώρα στην επίθεση αυτή για τα ελληνικά χρώματα. Έκοψε όμως ο Καμπρίνι στον Αντωνιώνη και αυτός για τον Αλτομπέλη. Η επέμβαση του Κάψη και φάουλ σημειώνει πάλι ο διαιτητής. Από τον Ταρντέλη που χτύπησε στον Αντωνιώνη και αυτός στον Σιρέα. Και πάλι Σιρέα παρακολουθείται από τον Λιβαθινό. Η επικίνδυνη κατάσταση για την ελληνική ομάδα. Ευτυχώς περνάει η μπάλα για τον Τζεντίλε. Τζεντίλε μέσα στην περιοχή στον Κόντι και μπλοκάρει θαυμάσια ο Σαργάνης. Μια επικίνδυνη κατάσταση για τα ελληνικά χρώματα και το σου του Κόντι που πρόλαβε ο Σαργάνης και μπλόκαρε θαυμάσια.
Αρδίζογλου στην αντεπίθεση. Ξέφυγε από τον Αντωνιόνι. Αρδίζογλου. Αρδίζογλου και ξέφυγε και πάλι στον Μαύρο. Δεν άφησε το πλεονέκτημα ο διαιτητής. Δεν άφησε ο κύριος Βοτρό το πλεονέκτημα και σημειώνει ένα φάουλ υπέρ της ελληνικής ομάδας, αν και η μπάλα είχε φτάσει στο Μαύρο. Δελικάρης για το Λιβαθινό. Και πάλι Δελικάρης. Πέφτει στα πόδια του ο Αντωνιόνι και τώρα Αλτομπέλη. Αλτομπέλη εκεί μπροστά του τον Καψί. Αντωνιόνι. Αντωνιόνι και Αλτομπέλη. Αριστερά Γκρατσιάνι. Γκρατσιάνι. Γκρατσιάνι και Κυράστας. Για να σημειωθεί τώρα ένα κόρνερ για την Ιταλία που τρέχει να χτυπήσει ο Μπρούνο Κόντι. Μπρούνο Κόντι στο κόρνερ για τους Ιταλούς. Κούις, Ιωσιφίδης. Κωστίκωσε και πάνω πηδάει πολύ ψηλά ο Κολοβάτη κάνοντας και ένα φάουλ. Ιωσιφίδης στον Κωστίκο. Κωστίκος και Κολοβάτη κοντά για το Φυρό. Φυρός. Δελικάρης. Δελικάρης προσπάθησε να τροφοδοτήσει και πάλι τον Κωστίκο. Έκοψε ο Κολοβάτη και πάλι στο Φυρό. Φυρός. Αρδίζογλου. Αρδίζογλου παρεμποδίζεται εκεί από τον Κόντι, τελικά Γκρατσιάνι. Γκρατσιάνι και Λιβαθινός Γκρατσιάνι. Αριστερά στον Κόντι, μπροστινή παλιά για τον Σιρέα. Σιρέα για τον Γκρατσιάνι, έκοψε πολύ καλά ο Καψής. Από τον Αντωνιόνι για τον Τζεντίλε κόβει ο Ιωσιφίδης. Μαύρος. Μαύρος και Ιωσιφίδης. Στο Δελικάρι, κάτω από τη σέντρα ο Δελικάρης θα ξεφύγει από το κέντρο. Κατά μέτωπη επίθεση του Δελικάρι του κάνουν φράγμα, εκεί ο Σιρέα τον ρίχνει κάτω και δίνει και ένα φάουλ ο διαιτητής για την εθνική μας ομάδα. 2 και 3 αντίπαλοι βρίσκονται επάνω στους Έλληνες παίκτες κάθε φορά που η μπάλα πηγαίνει στο σημείο της διεκδίκησής της. Φάουλ τώρα, κοντά στην μπάλα πάλι ο Δελικάρης και ο Κούις λίγο πιο πίσω. Ο Κούις που είχε σημειώσει εκείνο το θαυμάσιο γκολ στη Δανία πάλι με φάουλ. Σουτάρει ο Κούις επάνω στο σώμα του Σιρέα. Διώχνει ο Γκρατσιάνι. Κυράστας. Δελικάρης. Δελικάρης για τον Ιωσιφίδη. Τζεντίλε. Καψής. Καψής. Ξεφεύγει από τον Αντωνιόνι ο Καψής. Προσπαθεί να μπει μέσα ο Καψής. Με προβολή ο Μαρίνι για τον Κόντι. Αφήνει ο Αλτομπέλη για τον Αντωνιόνι. Είναι οι ξαφνικές αντεπιθέσεις των Ιταλών. Πολύ επικίνδυνος ο Αντωνιόνι και πάλι μέσα στην περιοχή. Προσπαθεί να δώσει στον Αλτομπέλη. Έκοψε προς στιγμή ο Κυράστας. Σιρέα αριστερά στον Γκρατσιάνι. Out. Κόρνερ λέει ο διαιτητής. Βρήκε το πόδι του Καψί η μπάλα και κατέληξε κόρνερ. Κόρνερ για την εθνική Ιταλία με τον Κόντι. Κόντι εδώ αριστερά. Στον Μαρίνι πλασαριστά η μπάλα. Σέντρα του Μαρίνι. Έκοψε όμως εκεί ο Φυρός για να διώξει μακριά στο Δελικάρι. Δελικάρης που βρίσκει ελεύθερο το πεδίο τώρα για την ανάπτυξη μιας ελληνικής επιθέσεως μπροστινή παλιά. Θαυμάσια στον Αρδίζογλου. Ο Αρδίζογλου παρεμποδίζεται από τον Καμπρίνι. Αρδίζογλου. Αρδίζογλου, Καμπρίνι. Διαμαρτύρονται οι φίλαθλοι. Ίσως η μπάλα να βρήκε και πάλι το χέρι του Καμπρίνι. Ο διαιτητής αφήνει, ήταν πίσω. Ίσως να μην το είδε. Κόντι. Στον Ταρντέλη. Αντωνιόνι. Αντωνιόνι στον Τζεντίλε και πάλι Αντωνιόνι. Ο Αντωνιόνι στον Ταρντέλη. Έκοψε όμως ο Σπύρος Λιβαθινός για τον Κούι. Δελικάρης. Δελικάρης που έχει μπροστά του το Μαρίνι.
στον Αρδίζογλου. Κοντά στον Αρδίζογλου βρίσκεται ο Καμπρίνη. Αρδίζογλου προσπαθεί στο κέντρο. Αρδίζογλου και πάλι για το μαύρο. Στον Αρδίζογλου, το σούτ του Αρδίζογλου out. Μια πολύ καλή ενέργεια των Ελλήνων παιχτών στο λεπτό αυτό. 34ο λεπτό της συναντήσεως, οι Ιταλοί προηγούνται με 1-0 με το ξαφνικό σούτ του Αντωνιόνι στο 11ο λεπτό που παραβίασε την ελληνική εστία και ο πάγκος των Ελλήνων που είδαμε προηγουμένως με τον Αρκέτα Παναγούλια, τους αναπληρωματικούς, τον κύριο Σοφιανίδη. Κολοβάτη. Κολοβάτη. Ταρντέλη. Στον Αντωνιόνι. Η μπάλα για τον Κόντι που έχει περάσει στη θέση του έξω αριστερά. Έκοψε όμως πολύ καλά ο Κυράστας. Κυράστας. Ξέφυγε ο Κυράστας. Κάνει ο Κόντι το φράγμα. Σημειώνεται ένα φάουλ για την ελληνική ομάδα. Από τον Κυράστα το ελεύθερο για τον Κούι μέσα στην περιοχή. Κόβει ο Τζεντίλε. Καμπρίνη στον Γκρατσιάνι. Κόντι. Γκρατσιάνι ξέφυγε από το φυρό και τον Κυράστα, όμως τώρα πολύ πιο κοντά στην μπάλα θα αφήσει για τον Σαργάνη. Από τον Σαργάνη χάνεται από τον Αντωνιόνι η μπάλα, την κερδίζει ο Θωμάς Μαύρος. Κολοβάτη. Ιωσήφιδης, φάουλ στον Αντωνιόνι. Φάουλ του Τζεντίλε. Έκοψε ο Κούις. Φάουλ του Γκρατσιάνι από πίσω. Από τον Φύρο στον Ιωσήφιδη. Μπροστινή παλιά για το Δελικάρη. Δελικάρης και Μαρίνη. Δελικάρης θα έχει και ο Ταρντέλη. Δελικάρης πάντα. Μαρίνη. Αντωνιόνι. Για τον Κόντι. Πιο κοντά η μπάλα στον Κυράστα. Κούις. Δελικάρης. Κυράστας. Κυράστας για τον Κωστίκο. Κωστίκος που έχει μπροστά του τον Κολοβάτη. Κωστίκος πάντα μπροστά από τον Κολοβάτη. Θα γίνει και ένα πλάγιο και φράγμα ίσως. Ο διαιτητής λέει πλάγιο τελικά. Αλλαγή. Με το πάσο τους οι Ιταλοί για να χτυπήσουν αυτό το πλάγιο. Κερδίζουν με 1-0 μέσα στο γήπεδο του Παναθηναϊκού. Και γίνεται ένα φάουλ από τον Κυράστα στον Κόντι. Σιρέα στο φάουλ. Μαρίνη και Κούις. Φάουλ του Κούι, λέει ο κύριος Βοτρό. Χτυπήθηκε από τον Μαρίνη στον Ταρντέλη. Κόβει ο Λιβαθινός, έχει μπροστά του τον Αρδίζογλου. Κόντι. Κόντι έχει μπροστά του το Λιβαθινό. Φεύγει από τα αριστερά ο Κόντι. Σέντρα απευθείας out. 37ο λεπτό της συναντήσεως, Ελλάδα-Ιταλία 0-1 με τον γκολ του Αντωνιόνι στο 11ο λεπτό. Προκριματική του παγκοσμίου κυπέλου. Δεύτερο παιχνίδι για την ελληνική ομάδα. Νικηφόρο το πρώτο στην Κοπενχάγη με τη Δανία και τώρα με την Ιταλία. Σαργάνης για τον Μαύρο, έκοψε ο Τζεντίλε. Τζεντίλε και Μαύρος, φάουλ του Μαύρου. Κολοβάτη στον Σιρέα. Κόντι. Ελεύθερους χώρους βρίσκουν οι Ιταλοί. Γκρατσιάνι έκοψε όμως πολύ καλά ο Καψής. Λιβαθινός για τον Ιωσήφιδη. Με δυσκολία ο Ιωσήφιδης και τελικά η μπάλα σε πλάγιο. Τζεντίλε στο πλάγιο.
Γκρατσιάνι, Αντωνιόνι. Στον Ταρντέλη και αυτό στον Κόντι που αφήνει στον Καμπρίνι. Καμπρίνι και Αρδίζογλου. Η μπάλα όμως έχει βγει πλάγιο για την ελληνική ομάδα με τον Αρδίζογλου στον Κυράστα. Αρδίζογλου. Δελικάρης και Μαρίνι και πλάγιο για την ελληνική ομάδα. Από τον πλάγιο του Αρδίζογλου στον Κυράστα για να γίνει ένα φάουλ σε βάρος του Δελικάρη. Φάουλ με τον Δελικάρη. Έκοψε εκεί ο Ταρντέλη. Δεν απομακρύνεται η μπάλα στον Ιωσήφιδη, το σουτ, η μπάλα στο Τζεντίλε και πάλι στους Έλληνες παίκτες. Φάουλ. Ο διαιτητής θα το σημειώσει. Φάουλ στον Γκούι. Ελάς στις κερκίδες. Οι Έλληνες παίκτες παροτρύνονται για να αποτέλεσουν τουλάχιστον να ισοφαρίσουν τους Ιταλούς που προηγούνται με 1-0 ύστερα από το σουτ του Αντωνιόνι στο 11ο λεπτό. Αρδίζογλου, Δελικάρης και Κούις. Διορθώνεται η θέση. 5 παίκτες της Εθνικής Ιταλίας. Είναι κοντά και ένας έκτος. Τώρα είναι ο Ταρντέλη. Ετοιμάζεται ο Αρδίζογλου πλασαριστά. Ο Αρδίζογλου στα κεφάλια των αμυντικών του τείχους. Για τον Κόντι. Κόντι που στέλνει την μπάλα σε πλάγιο για την ελληνική ομάδα. Με τον Αρδίζογλου. Αρδίζογλου στο Μαύρο. Μαύρος πολύ καλά, ξέφυγε ο Μαύρος. Μέσα στην περιοχή ο Μαύρος πολύ κοντά. Απέτυχε στην προσπάθειά του ο Κυράστας να πιάσει την μπάλα. Αλτομπέλη. Ταρντέλη. Καμπρίνι. Ταρντέλη. Αντεπίθεση των Ιταλών τώρα από τα αριστερά. Έκοψε όμως πολύ καλά ο Κυράστας. Ο Φυρός στη συνέχεια θα κάνει ένα λάθος, θα το ξαναδιορθώσει όμως πολύ καλά. Ευτυχώς. Δελικάρης. Δελικάρης μπροστινή παλιά για το Μαύρο. Ανάμεσα από δύο αντιπάλους του ο Μαύρος. Κούις. Προσπαθεί ο Κούις στον Κωστίκο. Κωστίκος προσπαθεί να σουτάρει σουτ πάνω από τα δοκάρια του Τζοφ. Μια ακόμα καλή προσπάθεια των Ελλήνων παικτών. Και το τελικό σουτ του Κωστίκου πάνω από τα δοκάρια του Τζοφ. Ο Κωστίκος που φοράει σήμερα για 12η φορά την φανέλα της Εθνικής είναι 23 χρόνων. Και ο πάγκος της ελληνικής ομάδας με τον Κωνσταντίνου, τον Γαλάκο, τον Γούναρη και πιο αριστερά τον Κούδα. Από το ελεύθερο του Τζοφ. Ο Αντωνιόνι θα χάσει την μπάλα. Κούις, Ιωσήφιδης, Λιβαθινός. Λιβαθινός για τον Αρδίζογλου. Ο Αρδίζογλου και πάλι στο Λιβαθινό. Λιβαθινός για τον Κωστίκο μέσα στον Μαύρο, η περιοχή μεγάλη, ο Μαύρος προσπαθεί να ξεφύγει. Η μπάλα κόβεται από τον Τζεντίλε. Φτάνει στο Δελικάρι, προσπαθεί να ξεφύγει μέσα από τρεις αντιπάλους του. Η μπάλα χτυπάει απάνω στα χέρια και σώματα των Ιταλών. Μέσα στην περιοχή ο Βοτρόλα είναι να συνεχίσει το παιχνίδι. Ανατροπή εδώ είχαμε. Ο διαιτητής όμως είπε ότι δεν είναι τίποτα. Στο είναι ανατροπή του Δελικάρι. Κόντι, Ιωσήφιδης. Επιμένουν οι Έλληνες παίκτες με τον Δελικάρι. Η επέμβαση του Τζεντίλε. Κόντι, Αντωνιόνι. Κόβει ο Αρδίζογλου τον Αντωνιόνι. Γίνεται και ένα φάουλ που σημειώνει τώρα ο κύριος Βοτρό. Τζεντίλε για τον Αλτομπέλη από τον Λιβαθινό στον Σαργάνη. Σαργάνης, Κολοβάτη για τον Γκρατσιάνι, έκοψε ο Φυρός. Φυρός στον Κυράστα. Έκοψε ο Κολοβάτη μπροστά από τον Κωστίκο. Για τον Ταρντέλη, κακή μεταβίβαση. Φυρός και offside, ο Ιταλός παίκτης αφήνει το πλεονέκτημα ο διαιτητής.
στην εθνική μας ομάδα. Αντωνιόνι όμως και τώρα για τον Γκρατσιάνι και πάλι Αντωνιόνι. Φάουλ λέει ο κύριος Βοτρό. Πολύ κοντά πάντα στις φάσεις ο κύριος Βοτρό όταν πρόκειται να επιτεθούν οι Ιταλοί. Λίγο πιο μακριά όταν είμαστε εμείς στην επίθεση. Από τον Ταρντέλη η μπάλα στον Καμπρίνι. Καμπρίνι έκοψε ο Κυράστας. Στον Λιβαθινό. Φάουλ του Κόντι στο Λιβαθινό. Χτυπάει ο Κόντι το Λιβαθινό. Βλέπουμε τον Έλληνα παίκτη στο έδαφος. Δελικάρης. Βαθιά παλιά του Δελικάρη για τον Κούι. Κόβεται όμως εκεί από τον Ταρντέλη σε πλάγιο για την εθνική μας ομάδα. Διαμαρτυρίες των Ελλήνων φιλάθλων στο διαιτητή. Και τώρα στον Μαύρο. Ανατρέπεται εκεί ο Μαύρος. Ο διαιτητής θα σημειώσει το φάουλ έξω από την γραμμή, από τα πλάγια. Οι φίλαθλοι και πάλι διαμαρτύρονται στις κερκίδες εναντίον του κυρίου Βοτρό. Βλέπουμε δυο Ιταλούς να κάνουν τείχους μπροστά στην μπάλα με τον Δελικάρη και τον Αρδίζογλου. Αφήνει ο Αρδίζογλου στο Δελικάρη τελικά το φάουλ. Όλοι οι παίκτες σχεδόν της ελληνικής ομάδας μέσα στην περιοχή του Τζόβ. Δελικάρης κατευθείαν επάνω στο σώμα του Αντωνιόνι. Γυρίζει στον Αρδίζογλου. Αρδίζογλου προσπαθεί να περάσει μέσα. Θα γίνει και ένα καινούριο φάουλ. Φάουλ και πάλι ετοιμάζεται να χτυπήσει ο Δελικάρης. Μέσα στην περιοχή ο Δελικάρης, η κεφαλιά του Τζεντίλε που θα κόψει. Ο Ιωσιφίδης μέσα στην περιοχή δεν απομακρύνεται την μπάλα και παρολίγο αποκρούει ο Τζοφ προς στιγμή. Μια μεγάλη ευκαιρία σε αυτό το καταπληκτικό ανάποδο σουτ του Κωστίκου. Μια άτυχη στιγμή και του Λιβαθινού. Κόρνες διώχνουν οι Ιταλοί. Μια πολύ καλή ευκαιρία για την ελληνική ομάδα. Παραχωρείται το κόρνερ που χτυπήθηκε. Πολλοί παίκτες μέσα στην περιοχή. Ο διαιτητής θα σημειώσει όμως ένα φάουλ των Ελλήνων. Επανάληψη λοιπόν του φάουλ που βλέπουμε να χτυπάει ο Δελικάρης. Ο Ιωσιφίδης θα δώσει τη σέντρα. Η μπάλα στην κεφαλιά από τον Λιβαθινό, το σούτ τελικά. Απόκρουσε ο Τζοφ. Η φάση του γκολ του Αντωνιόνι. Αριστερά του ήταν ο Φυρός, μπροστά του ήταν ο Καψής και το σούτ του Αντωνιόνι στα δίχτυα του Σαργάνη. 1-0 εν 10ο λεπτό της συναντήσεως. Και έτοιμοι τώρα για το δεύτερο ημίχρονο με τον Αλτομπέλη πίσω στον Ταρντέλη. Κολοβάτη. Από τον Κολοβάτη στον Μαρίνι. Αφήνει για τον Αντωνιόνι. Θα χαθεί όμως η μπάλα από τον Αρδίζογλου από το κέντρο του γηπέδου. Ο Αρδίζογλου για τον Κωστίκο και πάλι για τον Αρδίζογλου. Έκοψε όμως εκεί ο Σιρέα. Γκρατσιάνι. Ταρντέλη. Ταρντέλη που προσπάθησε να ανοίξει για τον Αλτομπέλη. Στον Γκρατσιάνι έχει μπροστά του το Φυρό. Κόβει πολύ καλά ο Φυρός. Η μπάλα ξαναγυρίζει όμως στους Ιταλούς με τον Γκρατσιάνι τώρα. Γκρατσιάνι και Δελικάρης. Κόντι. Κόντι από τον Κούι θα ξεφύγει μπροστά του το Φυρό. Και πάλι ο Κόντι δεξιά στον Μαρίνι. Για να κόψει ο Ιωσιφίδης και στον Μαύρο η μπάλα. Και γίνεται και ένα φάουλ εκεί στον Τζεντίλε από το Θωμά Μαύρο. Κέρδισαν την μπάλα οι Έλληνες παίκτες τώρα με το Δελικάρι για τον Ιωσιφίδη. Ιωσιφίδης που θα αφήσει στον Γαλάκο.
Η σέντρα του Ιωσήφιδη μέσα στην περιοχή. Ο Κολοβάτη θα αποκρούσει για τον Αντωνιόνι. Ο Αντωνιόνι από το κέντρο στον Κόντι. Και πλάγιο για την ελληνική ομάδα με τον Ιωσήφιδη στον Γαλάκο. Ο Γαλάκος που έχει τώρα αντίπαλο τον Μαρίνη. Γαλάκος, σέντρα περίφημη του Γαλάκου από τα δεξιά. Πηδάει ο Κωστίκος μέσα στην περιοχή. Κολοβάτη. Γκρατσιάνι. Γκρατσιάνι. Αρδίζογλου. Κυράστας. Η επέμβαση και πάλι του Αλτομπέλη εδώ. Πιο κοντά όμως την μπάλα ο Κούις για τον τερματοφύλακα μας το Σαργάνι. Φυρός. Δελικάρης. Στο Γαλάκο. Γαλάκος και Μαρίνη. Γαλάκος προσπαθεί να δώσει στον Μαύρο. Θα του κάνει όμως φάουλ ο Τζεντίλε. Παροτρύνουν οι Έλληνες φίλαθλοι τους παίκτες μας στην προσπάθειά τους αυτή τώρα στο δεύτερο ημίχρονο. Δελικάρης και πάλι για το φάουλ από την ελληνική πλευρά. Δελικάρης. Η κεφαλιά ήταν του Μαύρου. Πρόλαβε όμως ο Ταρντέλη για να τη δώσει τώρα στον Καμπρίνη. Αλτομπέλη. Αλτομπέλη πάντα. Με τον Κούι δίπλα του Αλτομπέλη. Μαρίνη. Μαρίνη και Φυρός κέρδισε την μπάλα. Ο Κόντι όμως θα την κερδίσει από τον Φυρό. Καψής πολύ καλά. Του κάνει φάουλ ο Ιταλός παίκτης. Φάουλ πολύ σωστό για την ελληνική ομάδα. Στο φάουλ ο Καψής. Κούις. Δελικάρης. Δελικάρης, η βαθιά παλιά για τον Κωστίκο. Θα γίνει ένα πλάγιο και φάουλ. Φάουλ λέει διαιτητής. Φάουλ που κέρδισε ο Ιωσήφιδης με τον Γαλάκο που ετοιμάζεται να το χτυπήσει. Ελάς στις κερκίδες και Γαλάκος στο φάουλ για την ελληνική ομάδα. Επάνω στο σώμα του Κόντι. Ο Φυρός θα στείλει μέσα την μπάλα στην περιοχή για να επαναληφθεί το φάουλ. Ο Γαλάκος στο φάουλ. Επάνω στο σώμα του Κόντι και κόρνερ. Κόρνερ από τον Γαλάκο για τον Ιωσήφιδη μέσα στην περιοχή για τον Κωστίκο. Έκοψε ο Σιρέα, απομακρύνει ο Αντωνιόνι. Η μπάλα για τον Αλτομπέλη και τώρα στον Γκρατσιάνι. Γκρατσιάνι και ο Αρδίζογλου με τον Κυράστα στον Κωστίκο. Κωστίκος προσπαθεί να ξεφύγει από τον Κολοβάτη και θα γίνει και ένα φάουλ. Φάουλ για την εθνική μας ομάδα. Παίζει πολύ πιο δυνατά τώρα η ελληνική ομάδα οπωσδήποτε από το πρώτο ημίχρονο που άφησε ίσως και τους Ιταλούς να κάνουν εκείνη το παιχνίδι τους. Ο Αρδίζογλου στο φάουλ. Επάνω στο σώμα του Καμπρίνη που ήταν πολύ κοντά στην μπάλα για να επαναληφθεί. Και ο κύριος Βοτρό να σημειώσει μια κίτρινη κάρτα τον Καμπρίνη. Εδώ ο Καμπρίνη της Juventus 22 χωρίς διεθνής 23 χρόνων. Και ο κύριος Βοτρό που οπωσδήποτε στο πρώτο ημίχρονο έκανε αρκετά σφάλματα, τα περισσότερα σε βάρος της ελληνικής ομάδας. Φάουλ με τον Αρδίζογλου. Φάουλ με τον Αρδίζογλου. Μέσα στην περιοχή από την αντίθετη πλευρά ο Κωστίκος το μπλοκάρει ο Τζοφ. Εδώ ο Κούις που έδωσε την κεφαλιά για να μπλοκάρει ο Τζοφ. Και η επανάληψη του φάουλ. Η επανάληψη του φάουλ από τον Αρδίζογλου, η κεφαλιά του Κούι για να μπλοκάρει στο έδαφος ο Τζοφ.
Φάουλ τώρα για τους Ιταλούς ακριβώς στη σέντρα. Από τον Μαρίνη στον Κολοβάτη. Κολοβάτη για τον Γκρατσιάνι. Γκρατσιάνι και Κυράστας. Φάουλ για την Ιταλική ομάδα που χτυπήθηκε γρήγορα από τον Ταρντέλη στον Αντωνιόνι. Καμπρίνι. Καμπρίνι έχει μπροστά του τον Κυράστα. Καμπρίνι στον Αντωνιόνι. Του κλέψε πολύ καλά την μπάλα ο Κούις για τον Αρδίζογλου. Πετάει μπροστά την μπάλα ο Αρδίζογλου στην επίθεση αυτή για την εθνική μας. Ο Αρδίζογλου περιμένει την μπάλα ο Κωστίκος. Αρδίζογλου πάντα και φράγμα από τον Καμπρίνι. Φάουλ για την εθνική μας ομάδα του Καμπρίνι στον Αρδίζογλου. Αρδίζογλου εδώ για 25η φορά φοράει σήμερα την φάνελα της εθνικής μας ομάδας. 26 χρόνων ο Αρδίζογλου. Και πάντα ο κύριος Βότρο. Το φάουλ χτυπήθηκε από τον Γαλάκο για τον Γκουί μέσα στην περιοχή. Τρέχει ο Ιωσήφιδης, τρέχει και ο Κωστίκος για να μπλοκάρει ο Τζο. 53ο λεπτό της συναντήσεως, Ελλάδα-Ιταλία 0-1 στους προκριματικούς του παγκοσμίου κυπέλου, σε ένα κατάμεστο γήπεδο, στο γήπεδο της Λεωφόρου Αλεξάνδρας, για να κόψει τώρα ο Κυράστας και να κερδίσει ο Αρδίζογλου. Αρδίζογλου που καταδιώκεται από τον Γκρατσιάνι. Στον Δελικάρη. Για τον Ιωσήφιδη, θαυμάσια από τα αριστερά. Έχει μπροστά του τον Κόντι. Ιωσήφιδης πάντα. Η σέντρα του Ιωσήφιδη για τον Γαλάκο μέσα στην περιοχή. Κοντά είναι ο Κωστίκος. Κολοβάτη και Κωστίκος. Κωστίκος πάντα στην μπάλα. Κολοβάτη, Κωστίκος. Κωστίκος πάντα, δύο αντίπαλοι του και ο διαιτητής πολύ κοντά θα σημειώσει ένα φάουλ. Κόρνερ τελικά λέει ο διαιτητής. Κόρνερ από τα δεξιά λοιπόν για την ελληνική ομάδα που χτυπήθηκε γρήγορα από τον Καλάκο στον Δελικάρη. Η κεφαλιά είναι του Θωμά Μαύρου, out. Εδώ ο Θωμάς Μαύρος, 27η φορά σήμερα με την φανέλα της εθνικής μας ομάδας, 25 χρόνων. Ένας από τους παίκτες που έχουν κάνει όλη την Ευρώπη να μιλάνε για αυτόν, ιδιαίτερα τα δύο τελευταία χρόνια. Από τον Τζοφ, Γκρατσιάνι, κέρδισε όμως ο Κυράστας στον Αρδίζογλου. Φυρός. Φυρός για τον Γαλάκο και του κόβει ο Μαρίνη σε πλάγιο. Με τον Γαλάκο για τον Δελικάρη. Δελικάρης και πάλι στο Γαλάκο. Έχει μπροστά του το Μαρίνη. Σέντρα του και θαυμάσια μπροστά από τον Τζοφ. Παρολίγο ο Κωστίκος για την κεφαλιά. Τελικά όμως ο Κολοβάτη θα διώξει σε κόρνερ. Μια πολύ καλή σέντρα του Γαλάκου μέσα στην περιοχή των Ιταλών. Και στην προσπάθεια του ο Κωστίκος να πιάσει κοντά την μπάλα, επενεύει ο Κολοβάτη και έβγαλε την μπάλα σε κόρνερ πάνω από τα δοκάρια του Τζοφ. Χτυπήθηκε όμως το κόρνερ τώρα από τα αριστερά και η έξοδος του Τζοφ που μπλοκάρει. Ο Φυρός με κεφαλιά θα κόψει αυτή την επίθεση για να διώξει πιο μακριά ο Κυράστας, να κόψει ο Μαρίνη και στον Αντωνιόνι αριστερά για τον Γκρατσιάνι. Γκρατσιάνι offside. Εδώ ο Γκρατσιάνι. Αρδίζογλου. Αρδίζογλου και φάουλ του Αντωνιόνι στον Αρδίζογλου. Γρήγορα από τον Δελικάρη η μπάλα για τον Γκούι και πάλι στον Δελικάρη. Για τον Γαλάκο η σέντρα κόβει ο Μαρίνη. Χάνει την μπάλα ο Αλτομπέλη. Αρδίζογλου. Αρδίζογλου και Γκρατσιάνι. Γκρατσιάνι τελικά στον Αντωνιόνι και μπροστά και πάλι στον Γκρατσιάνι. Γκρατσιάνι πίσω στον Κόντι. Κόντι για τον Αντωνιόνι. Σιρέα. Αντωνιόνι. Αφήνει ο Καμπρίνη στον Αντωνιόνι. Επέμβαση πάρα πολύ καλά τοποθετημένος ο Κυράστας. Ο Κυράστας για τον Γαλάκο. Γαλάκος και Μαρίνη. Και ένα φάουλ λέει ο επόπτης. Ο επόπτης σημειώνει αυτό το φάουλ. Ενώ τώρα βλέπουμε και τον διαιτητή να γλιστράει και να πέφτει κάτω στην προσπάθειά του να απομακρύνει τον Γαλάκο από τον συμπατριώτη του επόπτη.
Δημήτριος Βοτρό, 35 χρόνων σήμερα, Γάλλος διαιτητής. Είχε παίξει τον αγώνα του Πανσεραϊκού με τον Ολυμπιακό το 1975, όταν ακόμα ήταν 30 χρόνων. Στα 17 του αναγκάστηκε να διακόψει την αθλητική δραστηριότητα, διότι οι γιατροί διαπίστωσαν ένα φύσιμα στην καρδιά του. Παρ' όλα αυτά όμως ο Βοτρό έγινε καλά και σήμερα είναι εδώ στο γήπεδο, διαιτητής του αγώνα της Ελλάδας με την Ιταλία. Δελικάρης, Ιωσιφίδης. Ιωσιφίδης μέσα στην περιοχή, πολύ καλά είναι ο Γαλάκος. Ο Γαλάκος θα γυρίσει την μπάλα για τον Μαύρο, θα κόψει όμως ο Μαρίνι με την προβολή. Μια πολύ καλή ευκαιρία για την ελληνική ομάδα σε αυτό το λεπτό. Και ενώ έχει διακοπεί η φάση με ένα φάουλ, τις αψιμαχίες του Κόντι με τον Ιωσιφίδη, ο διαιτητής χωρίζει και απομακρύνει με την βοήθεια και του Αντωνιόνι. Καλή αυτή η ευκαιρία, προσπάθησε να αφήσει ο Γαλάκος για τον Μαύρο κάτω από τα πόδια του Μαρίνι. Η μπάλα θα βρει όμως και εδώ ο πάγκος με τον Τσέζαρε Μαλντίνι της Ιταλίας, τον βοηθό του Μπέρτζοτ, που δεν φαίνεται είναι κρυμμένος από πίσω από το κεφάλι του Μαλντίνι. Για τον Τζεντίλε και αυτός τον Σιρέα. Σιρέα η μπροστινή παλιά για τον Αλτομπέλη, Φυρός. Γαλάκος, Δελικάρης. Δελικάρης ανάμεσα στον Αντωνιόνι και τον Κόντι. Δελικάρης πάντα. Δελικάρης και ξέφυγε θαυμάσια από τον Αντωνιόνι. Προσπάθησε να τον κόψει και τον έκοψε τελικά ο Σιρέα. Σιρέα λοιπόν για τον Κόντι. Δεν κερδίζει όμως κανείς άλλος την μπάλα εκτός από τον Αρδίζογλου που βρίσκεται κοντά της. Δελικάρης. Έκοψε ο Γκρατσιάνι, χάνει την μπάλα από τον Κυράστα. Γρήγορα στον Κωστίκο μπαίνει μέσα ο Κυράστας. Κυράστα στη μεγάλη περιοχή, η προβολή του Γκρατσιάνι. Για να διώξει ο Αλτομπέλη. Και αντεπίθεση τώρα των Ιταλών με τον Αντωνιόνι. Έχει κοντά του τον Καψί. Ξέφυγε ο Αντωνιόνι. Προσπαθεί να δώσει για τον Αλτομπέλη που έχει εντωμεταξύ προωθηθεί στην επίθεση του. Ιωσιφίδης. Ιωσιφίδης και Αλτομπέλη. Ξέφυγε ο Ιωσιφίδης, κέρδισε και ένα πλάγιο που χτύπησε αμέσως για τον Φυρό. Φυρό στον Γκούρι. Για τον Γαλάκο. Μπροστά από τον Γαλάκο ο Μαρίνι κερδίζει και ένα φάουλ. Εδώ ο Μαρίνι για τον Κόντι. Η σέντρα του Κόντι προσπαθεί να βρει τον Καπρίνι. Offside. Καψής, Κυράστας, Αρδίζογλου. Ξεφεύγει ο Αρδίζογλου από τον Καπρίνι. Αρδίζογλου πάντα στην αντεπίθεση αυτή για την ελληνική ομάδα. Ανοίγεται και ο Δελικάρης. Αρδίζογλου προσπαθεί μόνος να επέμβει. Τον κόβει προς στιγμή ο Ταρντέλη. Μπάλα στο Γαλάκο. Για το Μαύρο. Μέσα η σέντρα για τον Δελικάρη. Κόβει ο Κολοβάτη. Κολοβάτη στο Σιρέα. Στον Ιωσιφίδη όμως. Ιωσιφίδης για τον Κωστίκο. Η μπάλα επάνω στα σώματα. Γαλάκος. Για τον Δελικάρη. Δελικάρη στη σέντρα πολύ καλά. Η κεφαλιά είναι του Κούι. Απομακρύνει ο Ταρντέλη. Και τώρα για τον Αρδίζογλου. Αρδίζογλου μέσα στην περιοχή. Πολλοί παίκτες μας μέσα. Τρέχει ο Μαύρος και βγάζει την μπάλα σε κόρνερ. Κόρνερ για την ελληνική ομάδα. Παραχωρεί στην επέμβασή του ο Κόντι που έχει οπισθοχωρήσει. Πολύ καλές στιγμές για την ελληνική ομάδα, καθώς βλέπουμε να χάνει με 1-0, αλλά δεν έχει χάσει όμως και το κουράγιο της. Στο κόρνερ του Δελικάρη. Κόβει ο Σιρέα. Γυρίζει στον Ιωσιφίδη και πάλι για τον Δελικάρη. Δελικάρης και Κόντι στο πλάγιο. Από τον Ιωσιφίδη. Η σέντρα του Ιωσιφίδη για τον Καψί, μέσα στην περιοχή του Καψί. Κωστίκος, δεν απομακρύνεται. Θα κάνει το σούτ τελικά. Πολύ καλό το σούτ, είναι του Κούι και μπλοκάρει ο Τζοκ, καλά τοποθετημένος στην εστία του. Ξαναβλέπουμε όμως τη φάση, πως ο Καψής θα τροφοδοτήσει μέσα στην περιοχή. Τον Κωστίκο, η μπάλα θα γυρίσει στον Κούι. Εδώ ο Κούις, το δυνατό σούτ, στη γωνιά του ο Τζοκ μπλοκάρει. Αντεπίθεση με τον Αντωνιόνι για τους Ιταλούς. Έκοψε όμως ο Φυρός και ο διαιτητής θα σημειώσει ένα φάουλ για την Ιταλική ομάδα.
Και βλέπουμε εδώ τώρα μια ακόμα αλλαγή να ετοιμάζεται. Ο Χαραλαμπίδης ζεσταίνεται για την ελληνική ομάδα. Χαραλαμπίδης που είχε φορέσει για πρώτη φορά την φανέλα της εθνικής μας εναντίον της Αυστραλίας στο φιλικό παιχνίδι. 3-3 το αποτέλεσμα πρόσφατα. Ετοιμάζεται τώρα να μπει για δεύτερη φορά στον αγωνιστικό χώρο σε ένα οπωσδήποτε πιο δύσκολο παιχνίδι. Χτυπήθηκε όμως το φάουλ για να μπλοκάρει ο Σαργάνης. Στον Κυράστα. Κυράστας και Γκρατσιάνι. Κούις που ανοίγει στον Μαύρο. Τζεντίλε και Μαύρος. Μαύρος πιο κοντά, Τζεντίλε σε πλάγιο. Τζεντίλε πρέπει να υπενθυμίζουμε στους φιλάθλους ότι είναι αυτή τη στιγμή ο πιο φορμαρισμένος παίκτης των Ιταλών. Κούις. Κωστίκος ανάμεσα από τον Κολοβάτη και τον Καμπρίνη. Κακή συνεννόηση με τον Γαλάκο και κατευθείαν out η μπάλα. 63ο λεπτό της συναντήσεως, Ελλάδα-Ιταλία 0-1, με τον γκολ του Αντωνιόνι στο 11ο λεπτό. Οι Έλληνες παίκτες στο δεύτερο ημίχρονο έχουν εντείνει τις προσπάθειές τους, έχουν οπωσδήποτε την υπεροχή και έχουν φτάσει πολύ κοντά στην ισοφάριση. Ο Τζόφ όμως φαίνεται ότι βρίσκεται σε καλή ημέρα σήμερα και έχει μπλοκάρει τουλάχιστον τις 3 επικίνδυνες καταστάσεις για την εστία του. Κυράστας. Για τον Μαύρο διώχνει όμως ο Τζεντίλε που τον παρακολουθεί από πολύ κοντά σε πλάγιο. Κυράστας στο Μαύρο με τον Τζεντίλε. Μαύρος, Τζεντίλε, Ταρντέλη και φάουλ του Τζεντίλε. Δελικάρη στο φάουλ για την ελληνική ομάδα. Μέσα στην περιοχή έχει πηδάει τώρα και διώχνει ο Σιρέα. Την μπάλα δεν απομακρύνεται στον Ιωσήφιδη. Ο Ιωσήφιδης που ξανασεντράρει. Κούις για τον Μαύρο. Διώχνει ο Μαρίνι. Η μπάλα για τον Καψί. Η μπάλα για τον Καψί μέσα στην περιοχή. Παρολίγο το λάθος από τον Μαρίνι. Για να κόψει όμως ο Γκρατσιάνι εδώ. Γκρατσιάνι στον Ταρντέλη. Και αυτός και πάλι στον Γκρατσιάνι ανάμεσα από τους δύο παίκτες, τον Αλτομπέλη. Offside όμως έχει σημειώσει ο επόπτης. Offside του Αλτομπέλη από τον Καψί στο Δελικάρι. Κόβεται από τον Αντωνιόνι. Αντωνιόνι και Καψής. Αντωνιόνι κόβεται από τον Κούι και ένα φάουλ θα γίνει στον Ιταλό παίκτη. Κούις εδώ αριστερά. Φάουλ με τον Ταρντέλη στον Κόντι. Ο Ιωσήφιδης όμως θα κόψει την μπάλα για τον Μαύρο και πάλι στον Ιωσήφιδη. Φυρός, Δελικάρης μπροστά την παλιά για τον Γαλάκο. Φάουλ θα κάνει εκεί ο Σιρέα. Το φάουλ λοιπόν από τον Ιωσήφιδη μέσα στην περιοχή, πολύ κοντά ο Κωστίκος και ο Μαύρος εκεί. Θα διώξει τελικά ο Τζεντίλε. Ο Τζεντίλε μπροστά από το Μαύρο έδιωξε την μπάλα για τον Γκρατσιάνι τώρα. Γκρατσιάνι στον Αλτομπέλη. Κυράστας. Φυρός. Δελικάρης. Σε μισό γήπεδο γίνεται το παιχνίδι. Φυσικά το μισό γήπεδο ανήκει στους Ιταλούς που αμήνονται με υπεράνθρωπες προσπάθειες. Πολλοί άνθρωποι άμυνα των Ιταλών σήμερα. Περισσότερο στο δεύτερο ημίχρονο παρά στο πρώτο. Δελικάρης. Δελικάρης προσπαθεί να ξεφύγει για τον Κωστίκο και να ξαναδώσει την μπάλα και θα βγάλει ο Σιρέα σε κόρνερ. Δελικάρης για το κόρνερ. Χτυπήθηκε γρήγορα. Η μπάλα από τον Γαλάκο στην περιοχή. Ο Κούις και λέει απευθείας out. Και ο Τζοφ. Εδώ το νούμερο 17 ο Χαραλαμπίδης λοιπόν που ετοιμάζεται τώρα να μπει στον αγωνιστικό χώρο. Θα δούμε ποιον θα βγάλει. Με το νούμερο 9 λέει να βγει ο Κωστίκος.
Κωστίκος λοιπόν βγαίνει και τη θέση του παίρνει ο Χαραλαμπίδης. Χαραλαμπίδης λοιπόν, ο άσος της Δόξας Δράμας και του εθνικού μας συγκροτήματος σήμερα, καλείται σε ένα δύσκολο ρόλο ανάμεσα από την πολυάνθρωπη αμυντική ζώνη των Ιταλών να διαπεράσει και να σημειώσει έστω και ένα γκολ για να φτάσουμε στην ισοφάριση. Αντωνιόνι, Αλτομπέλη και Κυράστας. Στον Ταρντέλη αφήσει στον Κρατσιάνι και πάλι Ταρντέλη. Παρεμποδίζεται από τον Μαύρο τελικά η μπάλα για τον Κόντι και πίσω στον Τζεντίλε. Κόντι, Τζεντίλε, Ταρντέλη, μπλοκάρει ο Σαργάνης. Εδώ ο Ταρντέλη, 44 φορές διεθνής, 26 χρόνων ο παίκτης της Γιουβέντους. Από τον Σαργάνη το ελεύθερο για τον Κούι. Πολύ καλά ο Κούις στον Γαλάκο και πάλι Κούις. Κούις στο Μαύρο. Κούις και πάλι προσπαθεί να περάσει ανάμεσα ο Τζεντίλε όμως τον Τζοφ. Από τον Τζοφ για τον Αντωνιόνι, επέμβαση του Καψί. Καμπρίνι, δεν υπάρχει κανείς παίκτης μας τώρα στο κέντρο. Καμπρίνι στον Κόντι. Καμπρίνι, Αντωνιόνι, Γρατσιάνι. Γρατσιάνι, δεν πρέπει να αφήσουν τον παίκτη αυτό να σουτάρει. Κόντι, Γρατσιάνι και offside, λέει ο διαιτητής όμως να συνεχιστεί το παιχνίδι. Κόντι, Κόντι, Γρατσιάνι και κατευθείαν η μπάλα out. Μαύρος και Τζεντίλε, Κόντι, Μαύρος και Τζεντίλε και πάλι. Τζεντίλε πιο κοντά, θα απομακρύνει. Καψής πολύ καλά στο πάρει την μπάλα. Ανοίγει για τον Γαλάκο που κερδίζει την μπάλα για τον Μαύρο. Μέσα στην περιοχή ο Μαύρος και κοντά του ο Ταρντέλη. Πίσω στον Γαλάκο. Γαλάκος προσπαθεί να κάνει τη σέντρα και είναι κατευθείαν out. Εβδομηκοστό λεπτό της συναντήσεως Ελλάδα-Ιταλία πάντα 0-1. Και είναι κρίμα που η ελληνική ομάδα δεν μπορεί να αξιοποιήσει την υπεροχή της, ιδιαίτερα σε αυτό το δεύτερο μέρος που παίζει πάρα πολύ καλά και πολύ δυνατά. Ο Αρδίζογλου εδώ δέχεται τις περιποιήσεις του γιατρού και φυσιοθεραπευτή της ομάδος μας, κ. Σκορδί. Καμπρίνι πίσω στον Κολοβάτη που αφήνει στον Τζοφ. Και τώρα πρέπει να παρακολουθήσουμε ασφαλώς ένα θέαμα ακόμα μεγαλύτερης αμυντικής τακτικής και καθυστερήσεων από τους Ιταλούς. Καμπρίνι, για αυτούς έστω και το ένα γκολ και η νίκη μετράνε περισσότερο οι 2 βαθμοί, αγνοώντας το θέαμα φυσικά που θέλουν οι φίλαθλοι. Σιρέα τώρα στην επίθεση για τους Ιταλούς. Σιρέα από το κέντρο μπροστά του είναι ο Καψής στον Γρατσιάνι. Γρατσιάνι και Κυράστας. Γρατσιάνι θα κάνει το σούτ και θα μπλοκάρει ο Σαργάνης. Εδώ ο Γρατσιάνι και Κούις. Κούις για το Γαλάκο. Γαλάκος και Μαρίνι. Μαρίνι του κάνει προβολή και φάουλ. Το χτυπάει γρήγορα στον Αρδίζογλου. Κούις. Κούις. Αρδίζογλου. Φυρός. Ακριβώς στη σέντρα οι παίκτες μας όλοι κάτω προς την περιοχή των Ιταλών. Ιωσήφιδης. Για το Μαύρο. Πολύ καλά ο Μαύρος μέσα στην περιοχή. Αποτυγχάνει στην προσπάθειά του ο Χαραλαμπίδης και μπλοκάρει ο Τζοφ. Τζοφ για τον Αλτομπέλη, κερδίζει όμως ο Καψής και φάουλ θα κάνει ο Τζεντίλε.
Δελικάρης. Για τον Χαραλαμπίδη που κέρδισε την μπάλα. Κατευθείαν out. Εδώ ο Χαραλαμπίδης. Στον Σιρέα και επανάληψη ζητάει ο διαιτητής. Ο διαιτητής έδειξε και το ρολόι του προηγουμένως, ίσως να σημείωσε κάποια καθυστέρηση. Καψής, Αλτομπέλη. Αντωνιώνη, με συγχωρείτε, στον Αλτομπέλη τώρα. Μπροστά του όμως είναι ο Κυράστας. Για τον Σαργάνη. Γαλάκος και Μαρίνη, η μπάλα πίσω. Θα χαστεί από τον Ιωσήφιδη για τον Κόντι και τελικά όμως η επέμβαση του Καψί. Καψί στην επίθεση. Σέντρα του Καψί για τον Γαλάκο και το μαύρο έκοψε Τζεντίλε. Δεν υπάρχει κανείς όμως από την δεξιά πτέρυγα για την ελληνική ομάδα. Αλτομπέλη τώρα. Αλτομπέλη, κοντά του είναι ο Καμπρίνη. Αλτομπέλη πάντα. Στον Κόντι. Κόντι για τον Αντωνιώνη, στον Γκρατσιάνη και πίσω ακόμα για τον Ταρντέλη. Ταρντέλη στον Γκρατσιάνη μέσα στην περιοχή. Γκρατσιάνη προσπαθεί να βρει διέξοδο. Ο Κόντι θα κάνει το σούτ, όχι ακόμα. Ευτυχώς πολύ μακριά, out. Η κεφαλιά του Χαραλαμπίδη που κέρδισε την μπάλα στον Γαλάκο. Γαλάκος προσπαθεί να ξεφύγει προς το κέντρο. Κόβεται από τον Μαρίνη. Αρδίζογλου. Αρδίζογλου και Μαρίνη. Στον Κούι. Ιωσήφιδης. Ιωσήφιδης. Σέντρα του Ιωσήφιδη μέσα στην περιοχή για τον Χαραλαμπίδη. Και τελικά η μπάλα. Out λέει ο επόπτης και σημειώνει φυσικά ο Βοτρό. Διαμαρτυρίες των φιλάθλων που ζήτησαν και κόρνερ στην επέμβαση αυτή που έκανε ο Σιρέα. 75ο λεπτό της συναντήσεως. Ελλάδα-Ιταλία 0-1. Και Τζοφ στο ελεύθερο. Γκρατσιάνη. Γκρατσιάνη πάντα κρατάει την μπάλα. Ο Κούι στον Αρδίζογλου. Για τον Δελικάρη, μπροστά του έκοψε ο Καμπρίνη και τελικά θα φτάσουμε στον Αρδίζογλου. Αρδίζογλου. Μπροστά του ο Ταρντέλη για τον Μαύρο. Πίσω στον Ιωσήφιδη. Ιωσήφιδη στη σέντρα. Κεφαλιά του Χαραλαμπίδη μέσα στην περιοχή. Έχει σημειώσει ο επόπτης, βλέπουμε κάτι, θα δούμε όμως αμέσως αυτή την φάση. Συνεχίζεται, λέει ο διαιτητής. Μια καταπληκτική ευκαιρία για την ελληνική ομάδα να ισοφαρίσει εδώ. Όταν κέρδισε την μπάλα ο Χαραλαμπίδης έφτασε κοντά στο Μαύρο. Και ο Τζοφ μπλόκαρε ακριβώς επάνω στην επανορθωτική του γραμμή. Ξαναβλέπουμε όμως την φάση με τον Ιωσήφιδη, την κεφαλιά του Χαραλαμπίδη και η κεφαλιά που μπλοκάρει ο Τζοφ. Εδώ Τζεντίλε για τον Κόντι. Τζεντίλε και πάλι μπροστά στον Κόντι. Κόντι. Κόβει ο Αρδίζογλου. Ταρντέλη. Μπλοκάρει ο Σαργάνης πολύ καλά. Κόβει όμως και πάλι ο Ταρντέλη την μπάλα στο ελεύθερο του Σαργάνη. Πλάγιο για την ελληνική ομάδα. Από τον Κόντι στον Αντωνιώνη. Καμπρίνη. Αλτομπέλη. Αλτομπέλη. Χαραλαμπίδης και Κολοβάτη διώχνει μακριά. Στον Φύρο. Κούις. Δελικάρης.
Ιωσήφιδης, μπροστά του ο Ταρντέλη. Δελικάρης. Δελικάρης που ζητάει την μπάλα, ο Χαραλαμπίδης μέσα στην περιοχή με τον Κολοβάτη. Πηδάει πιο ψηλά και κατευθείαν out την μπάλα. Τζοφ. Καψής. Αρδίζογλου. Αρδίζογλου και Αλτομπέλη στον Καψί και πάλι για το Δελικάρι. Ανοίγει δεξιά ο αριστερά με συγχωρείτε στον Ιωσήφιδη που μπαίνει μέσα. Ιωσήφιδης και του γίνεται ένα φάουλ εκεί από τον Μαρίνη. Μαρίνη. Το φάουλ στον Ιωσήφιδη κάτω. Ο Κώστας Ιωσήφιδης σε 38 φορές διεθνής, 28 χρόνων σήμερα. Ο άσος του ΠΑΟΚ. Για να χτυπηθεί το φάουλ από τον Γαλάκο και η έξοδος του Τζοφ. Σημειώνεται και ένα φάουλ. Τζοφ. Καψής και Γκρατσιάνι τελικά. Στον Φυρό η μπάλα. Φυρός δυνατά για τον Χαραλαμπίδη. Πάνω από τον Σιρέα. Κοντά στην μπάλα όμως είναι ο Μαρίνη. Ιωσήφιδης για τον Χαραλαμπίδη. Πάνω από τον Κολοβάτη. Στον Γκρατσιάνι. Από τον Γκρατσιάνι στον Αντωνιόνι. Αργός ο ρυθμός των Ιταλών. Προσπαθούν φυσικά να κερδίσουν χρόνο. Προηγούνται με 1-0 άλλωστε. Κόντι. Από τον Κόντι και πάλι στον Γκρατσιάνι. Η επάμβαση του Φύρου. Κόντι. Καμπρίνι. Καμπρίνι για τον Τζεντίλε που έχει περάσει στη θέση του έξω αριστερά και πάλι ο Καμπρίνι. Καμπρίνι στον Αντωνιόνι. Αντωνιόνι και πάλι από το σημείο εκείνο που είχε σημειώσει τον γκολ στο πρώτο ημίχρονο. Έκοψε ο Κούις και φάουλ θα γίνει στο Δελικάρι. Και ο πάγκος των Ιταλών με τον Μπέαρτζοτ να φωνάζει εδώ σε πρώτο πλάνο και αριστερά του τον Μαλντίνι το βοηθό. Από τον Ιωσήφιδη για τον Χαραλαμπίδη καταδιώκεται από τον Κολοβάτη. Χαραλαμπίδης. Κολοβάτη. Μαρίνη για τον Κόντι. Αλλάζει στον Μαρίνη και πάλι μπάλα. Μαρίνη που αφήνει τη θέση του για να κάνει την επίθεση αυτή και να γίνει και ένα φράγμα φάουλ, λέει ο κύριος Βοτρό. Διαμαρτυρίες του άνθιμου Καψί. Αλλά χωρίς αντίκρισμα γιατί ο Γάλλος έδειξε τουλάχιστον και στο πρώτο ημίχρονο πως δεν ήταν διατεθειμένος να δώσει επικίνδυνα φάουλ σε βάρος των Ιταλών. Ταρντέλη. Κόβει τώρα η ελληνική άμυνα με τον Δελικάρη στην αντεπίθεση. Δελικάρης κατά μέτωπο επίθεση. Δεν υπάρχει όμως κανείς εκεί, εκτός και πάλι από το Μαρίνι που έχει βρεθεί στη θέση του πίσω. Αλτομπέλη για τον Ταρντέλη. Για τον Γκρατσιάνι. Αφήνει μέσα στην περιοχή και πλασάρει. Είναι το γκολ, το δεύτερο το γκολ των Ιταλών. Έκανε μια προσποίηση ο Σιρέα. Μπήκε μέσα στην περιοχή και αφού του άφησε ο Γκρατσιάνι την μπάλα, ξαναβλέπουμε τη φάση όμως, να εδώ ο Σιρέα για να μπλοκάρει τον Σαργάνη που είχε επιχειρήσει στο μεταξύ έξοδο. 2-0 λοιπόν το σκορ για τους Ιταλούς. Ο Σιρέα που ξεκίνησε και πάλι στην ξαφνική αντεπίθεση αυτή των Ιταλών έφυγε από την σέντρα. Έφτασε στη μεγάλη περιοχή, έκανε προσποίηση ο Γκρατσιάνι και πλάσαρε στον εξελθόντα Σαργάνη. 2-0 λοιπόν για τους Ιταλούς το σκορ.
Καμπρίνι. Από τον Καμπρίνι η μπάλα δεξιά στον Ταρντέλη. Για τον Αντομπέλη. Αλτομπέλη. Αλτομπέλη πάντα έχει μπροστά τον Κούι και τον Καψί. Καψής, Δελικάρης, φάουλ του Κόντι. Εδώ ο Δελικάρης. Δελικάρης. Στον Ιωσήφιδη. Ιωσήφιδης που ξέφυγε από τον Κόντι. Σέντρα του Ιωσήφιδη για τον Χαραλαμπίδη. Η μπάλα για τον Κούι που μπερδεύεται και χάνει την μπάλα τελικά πιο πίσω από τον Σιρέα για τον Αντωνιόνι. Αντωνιόνι η μπροστινή παλιά στον Γκρατσιάνι. Γκρατσιάνι. Προσπαθεί να ξεφύγει από τον Φυρό. Γκρατσιάνι, βγαίνει ο Σαργκάνης και είναι κόρνερ. Μια ακόμα επικίνδυνη κατάσταση για την ελληνική εστία. Και ο Σαργκάνης θα διώξει σε κόρνερ. Κόρνερ με τον Αντωνιόνι από τα δεξιά. Ο Αντωνιόνι που είχε ανοίξει το σκορ στο 11ο. Και Σαργκάνης. Χαραλαμπίδης και Κολοβάτη. Κολοβάτη κερδίζει την μπάλα για τον Γαλάκο. Κούις. Κούις. Θα κάνει το σούτ ο Κούις για να μπλοκάρει εύκολα ο Τζοφ. Γκρατσιάνι. Γκρατσιάνι και βλέπουμε να φοράει και το πένθος ο Ιταλός παίκτης για τους σεισμοπαθείς της Ιταλίας. Από τον Κόντι για τον Καμπρίνι. Στον Ταρντέλη. Κόντι. Πασίτσες των Ιταλών. Τελευταία λεπτά της συναντήσεως. Κερδίζουμε 2-0 μέσα στο γήπεδο του Παναθηναϊκού. Και έχουν κάνει το μεγάλο βήμα για την πρόκρισή τους στους τελικούς του Παγκοσμίου Κυπέλλου της Ισπανίας. Δελικάρης για την αντεπίθεση τώρα με τον Ταρντέλη μπροστά. Δελικάρης πάντα στον Γαλάκο. Γαλάκος και Μαρίνη μπροστά στον Δελικάρη. Δελικάρης και Σιρέα. Δελικάρης, η μπάλα κόρνερ. Δελικάρης. Μέσα στην περιοχή και ο Καψής για να κερδίσει αυτή την κεφαλιά. Πηδάει ο Καψής, πηδάει ο Τζεντίλε για τον Αντωνιόνι. 5 λεπτά από το τέλος της συναντήσεως οι Ιταλοί προηγούνται με 2-0 της εθνικής μας ομάδας. Αντωνιόνι στην αντεπίθεση τώρα. Offside το Αλτομπέλη. Και μια αλλαγή τώρα ετοιμάζονται να κάνουν οι Ιταλοί. Με το νούμερο 13 ο Οριάλη θα πάρει τη θέση, θα δούμε με το νούμερο 10 του Αντωνιόνι. Οριάλη λοιπόν στη θέση του Αντωνιόνι. Υποτικά και αθλητικά, αντίθετα από ό,τι φοβόντουσαν οι Ιταλοί, οι Έλληνες φίλαθλοι χειροκροτούν τον Αντωνιόνι εδώ που αποχωρεί από τον αγωνιστικό χώρο για να παραχωρήσει την θέση του στον Οριάλη με το νούμερο 13. Οριάλη, 14 φορές με τη σημερινή διεθνής, 28 χρόνων, έχει παίξει στο παρελθόν με την Ίντερ εναντίον της ΣΑΕΚ. Και Δελικάρης. Δελικάρης θα ξεφύγει, έχει μπροστά του τον Ταρντέλη. Σέντρα για τον Χαραλαμπίδη. Κεφαλιά του Κούι μπροστά στον Μαύρο και μπλοκάρει ο Τζοφ. Καμπρίνι. Γκρατσιάνι. Γκρατσιάνι τώρα για τον Οριάλη στον Αλτομπέλη. Αλτομπέλη, δεξιά του περιμένει την μπάλα ο Ταρντέλη. Ταρντέλη τώρα, πιο δεξιά ακόμα ο Κόντι.
Κόντι για τον Γκρατσιάνι, κεφαλιά του Γκρατσιάνι και πιάνει ο Σαργάνης. Τζεντίλε, Κόντι. Προλαβαίνει ο Δελικάρης, η μπάλα όμως πάει στον Καμπρίνι. Καμπρίνι, 22 φορές διεθνής, 23 χρόνων, άσος της Γιουβέντους. Για τον Οριάλη εδώ. Στον Αλτομπέλη. Και αυτό στον Ταρντέλη. Ταρντέλη προσπαθεί να δώσει στον Αλτομπέλη, έκοψε ο Καψής. Κυράστας, προβολή του Οριάλη, αφήνει το πλεονέκτημα ο διαιτητής στον Δελικάρη. Πρέπει να σημειώσουμε ότι και η διαφορά τερμάτων στο τέλος της βαθμολογίας του ομίλου έχει σημασία. Γι' αυτό πρέπει να προσέξουμε μέσα στην περιοχή και η έξοδος του Τζοφ μπροστά από το μαύρο. 2 έως 3 λεπτά με το χρονόμετρό μας. Υπολείπονται ακόμα για να λήξει το σημερινό παιχνίδι. Ο Οριάλη για τον Ταρντέλη. Οριάλη, ένας καθαρά αμυντικός παίκτης που μπήκε για να καθυστερήσει ακόμα περισσότερο το παιχνίδι. Τζεντίλε, Μαρίνι, Καμπρίνι, Οριάλη, Ταρντέλη. Από τον Ταρντέλη και πάλι στον Καμπρίνι. Γκρατσιάνι, Ταρντέλη. Οι φύλαθλοι στις κερκίδες τώρα πλέον όρθιοι. Μαρίνι, Οριάλη, Μαρίνι, Κόντι, Αλτομπέλη. Ο Αλτομπέλη και πάλι προσπαθεί να μπει μέσα στην περιοχή. Θα κάνει το σούτ απευθείας και θα μπλοκάρει ο Σαργάνης. Δελικάρης. Δελικάρης. Κακή μεταβίβαση. Καμπρίνι. Στον Γκρατσιάνι. Αρδίζογλου. Κυράστας. Χούις. Από τον Κούι, βαθιά παλιά για τον Χαραλαμπίδη. Θα κόψει ο Κολοβάτη, ο μαύρος μέσα στην περιοχή, ο Χαραλαμπίδης. Για να στείλουν την μπάλα τελικά οι παίκτες της Ιταλίας σε κόρνερ. Μια καλή προσπάθεια των Ελλήνων παίκτων μέσα στην περιοχή με το μαύρο και το Χαραλαμπίδη. Τελικά κόρνερ που ετοιμάζεται τώρα και πηγαίνει να χτυπήσει ο Δελικάρης. Δελικάρης, Χαραλαμπίδης, out. Εδώ ο Χαραλαμπίδης. Χαραλαμπίδης που πήρε την θέση του Κωστίκου στο δεύτερο ημίχρονο. Κιτζόφ. Οριάλη. Οριάλη, Γαλάκος και Κυράστας. Φάουλ. Χτυπάει γρήγορα το φάουλ ο Οριάλη για τον Ταρντέλη. Ο διαιτητής παρατηρεί τον Κυράστα. Καμπρίνι. Κολοβάτη, Καμπρίνι. Γκρατσιάνι. Γκρατσιάνι. Γκρατσιάνι που ετοιμάζεται τώρα να κάνει τη σέντρα. Και αυτή τη στιγμή ο διαιτητής, ο κύριος Βοτρό, θα σημειώσει την λήξη του αγώνα που βρίσκει νικήτρια την Ιταλία με την Ελλάδα με σκορ 2-0. Στο 11ο λεπτό της συναντήσεως ο Αντωνιόνι άνοιξε το σκορ και στο 82ο ο Σιρέα έκανε το 2-0 τη στιγμή που οι Έλληνες είχαν δείξει ότι ήταν έτοιμοι τουλάχιστον σε αυτό το μέρος να ισοφαρίσουν τους Ιταλούς.